you were mine. Και γεια σας gamers, η Jalexakos 1 εδώ και σήμερα παίζουμε mini goals στον Hypixel server. Το Hypixel πιστεύω να το ξέρετε, είναι ένας premium server. Έχω πάρει premium, ναι, δεν θα το συζητήσουμε τώρα αυτό. Και στα mini goals, το point, ο στόχος δηλαδή, είναι η κάθε ομάδα, υπάρχουν 4 ομάδες, έτσι. Η κάθε ομάδα έχει από ένα μικρό wither, mini wither, έτσι, και έχει health αυτό. Αν πεθάνεις και το wither σου ζει, θα κάνεις respawn ξανά. Αν πεθάνεις και το wither σου δεν ζει, δεν θα κάνεις respawn. Δηλαδή θα είσαι ένας spectator. Αυτό. Πρέπει να πας να σκοτώσεις του αλουνού του wither, ώστε να τον σκοτώσει μετά να μην κάνει respawn. Είναι κάτι σαν τα echoes, έτσι. Η κίτρινη δεν. Θα πας έτσι εδώ, καλά, έτσι. Και να τους κάνεις damage, έτσι, αυτό είναι το point πιο πολύ του παιχνιδιού. Ναι. Και θα προσπαθήσουμε βέβαια να κάνουμε όπα, ας πούμε, αυτός εδώ πρέπει να πεθάνει. Γιατί αλλιώς αν δεν πεθάνει, μετά αν πεθάνουμε εμείς, δεν θα κάνουμε ξανά respawn, γι' αυτό είναι κακό για μας, καταλάβατε? Παιδάκια, ναι, πιστεύω. Δεν είσαι τόσο χαζάρος να καταλάβω. Να πάμε έτσι εδώ, μια χαρά, όπα. Λοιπόν, εγώ θα τους στήσω εδώ πέρα κάτω ενέδρα. Όπα, να τους πάμε εδώ, έτσι κάνουμε block hits. Και πάλι πεθάναμε, ναι. Δεν μας νοιάζει όμως αυτό, μας νοιάζει να τέτοιο, να τους Α, είναι τώρα low HP. Όχι, εντάξει. Πρέπει να το προστατέψουμε δηλαδή. Εδώ ο άλλος χαζός κάθε και τι κοιτάει. Εμείς παλεύουμε. Δηλαδή είναι τόσο. Λοιπόν, καλά, θα πεθάνει τώρα. Τόσο. Αυτό πρέπει να πεθάνει. Καλά. Τώρα θα πεθάνω κι εγώ. Ναι, όπα. Είδατε λοιπόν, τώρα που πέθανα δεν μπορώ να ξεγίνηθω, καταλάβατε. Και τώρα είμαι ένας spectator. Λοιπόν, θα τα πούμε μάλλον στο επόμενο match. Ναι, μάλλον θα το πούμε στο επόμενο match. Τα λέμε εκεί. Και γυρίσαμε, είμαστε στο δεύτερο match, δηλαδή 2 match θα παίξουμε. Απλώς σας δείχνω το mini game πιο πολύ. Δεν σας κάνω gameplay τώρα, δεν σας κάνω walkthrough. Τέλος πάντων, ναι. Αυτά δεν μπορώ να σπάσω μέχρι να. Τώρα μπορώ να σπάσω. Λοιπόν, αυτό είναι ένα διαφορετικό κάπως match. Που όλοι πηγαίνουν από κάτω επειδή είναι πιο άνετα. Έτσι. Πάω εδώ πέρα τώρα. Λίγο επειδή και λίγο μπάδες για πράσινα. Το wither μας είναι κάπως εδώ. Μπορώ να είναι από πάνω. Ναι, δεν πειράζει αυτό. Τέλος πάντων καταλάβατε τι γίνεται σε αυτό το παιχνίδι. Αυτό τώρα θα προσπαθήσουμε και λίγο να νικήσουμε. Ναι. Να το κάνω γιόλο τώρα. Πάω να κάνω τον αρτσερίστα από εδώ. Να γίνω άρτσερ. Δεν ξέρω τι θέλετε εσείς. Να. Και επίσης και κάτι άλλο που ξέχασα να σας πω. Όταν χτυπάς τα γουλ με το arrow. Σπάνε. Α, δεν πέταρα. Λοιπόν, κοιτάξτε, ας πούμε το blue και το ghoul. Σπάει. Είναι καλό όταν χειρώνονται οι άλλοι. Να πας να switches bow και να σπάσει. Ρε, άντε! Καλή σου σι. Τώρα αν. Ναι, πέθανα τώρα αν δεν προλάβω. Αν προλάβω να το κάνω, δηλαδή να σας σκοτώσω το Twitter. Δηλαδή, εντάξει, προλάβω. Λοιπόν, θα κάνουμε μια νέα τεχνική. Πάω να χτυπήσω το δικό μου. Α, καλά, παιδιά, δεν πάω καλά. Πολύ καλά. Λοιπόν, τώρα κάνουμε κάτι καλό. Όχι, εντάξει. Να πάω πάνω. Οκ. Ρε! Πάτε καλά! Είναι λίγο κρίσιμη κατάσταση τώρα επειδή είναι τον άλλο κι άλλον έναν. With the players left, πράσινοι 3, ναι. 3 είμαστε. Όμως δεν ξέρω που είμαστε κιόλας. Έχει πάει πάνω. Κάνει. Φύγε ρε. Ναι, και πεθάναμε παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Θα σας δείξω πιο πολύ το mini game παρά να δείξω να δείτε πως παίζω. Επειδή έχετε δει κιόλας δεν παίζω και πολύ καλά.
Αυτά, κάντε ένα like, ένα subscribe αν δεν έχετε κάνει, αφήστε ένα comment αν θέλετε, να μου πείτε κάτι. Με αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! You came in the door.